Γεια σας παιδιά, Τζόνις Βίντεο εδώ και το σημερινό βίντεο θα είναι πολύ βιαστικό. Γιατί ήθελα να σας πω, γράψτε μου κάτω στα comment αν θέλετε να δείχνω το πρόσωπό μου ή αν σας αρέσει να είναι έτσι, να μην φαίνεται και να μιλάω. Ξέρω ότι μπορεί να είναι λίγο βαρετό αυτό που κάνω για να ξέρετε να μην φαίνομαι, αλλά όσο πάει θα μάθω να κάνω λίγο καλύτερο edit. Τώρα άμα θέλετε να φαίνομαι και θα είναι έτσι πιο ωραίο να είναι, πείτε μου, γράψτε μου κάτω στο comment και άντε τι να πω, θα δείξω και το πρόσωπό μου. Αν και κάποιοι ξέρω θα κάνουν hate comment, κάπως τι άχρηστος, τι άσχημος, είσαι απέσιος YouTube. Αλλά τι να κάνουμε, σε κάποιους δεν μπορεί να μην αρέσω και σε πολλά άτομα θα είναι. Γράψτε μου, θέλετε να συνεχίσω να έχω έτσι με σκοτεινό το τέτοιο ή να δείξω το πρόσωπό μου. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Αυτά. Bye.